αυτό. Καλημέρα. Ο κύριος Μαντές είναι κοντά μας. Ο κύριος Μαντές είναι φίλος της εκπομπής, καθηγητής, ηλεκτρολόγος μηχανικός ηλεκτρονικών υπολογιστών, πραγματογνώμονος ηλεκτρονικού εγκλήματος, καθηγητής πανεπιστημίου στην Κίνα. Και ρομποτική. Τον είχαμε. Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές. Επίσης, κύριε Μαντέ, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ για τις γιορτές, βέβαια, που ήρθατε και στο στούντιο. Τον είχαμε φιλοξενήσει για όλα αυτά που γινόταν με τον κορονοϊό, με bitcoin. Και τώρα μας φέρατε ένα ρομπότ. Για κακές ειδήσεις, αλλά τώρα για χαρούμενες ειδήσεις. Ένα ρομπότ κατευθείαν από την Κίνα, παιδιά, το βλέπετε. Ανοίξτε να παραλάβετε το δώρο σας. Το δώρο, αυτό είναι τι είναι, delivery, κάνει delivery. Ακριβώς, κάνει delivery. Σας έχει ένα δωράκι μέσα, έτσι, λόγω των ημερών. Για δώστε καμιά εντολή να δούμε τι γίνεται. Πατήστε εδώ για να ανοίξει. Πού να πατήσω δηλαδή? Εδώ. Σε αυτό εδώ. Ακριβώς. Open door. Έχει ένα δωράκι για την κυρία Βούλγαρη και ένα για σας. Ποιο είναι το Πάρα δικό πολύ. μου? Το πάνω είναι το δικό σου. Ευχαριστώ. Πώς το λένε το ρομποτάκι? Είναι ο Κον. Γεια σου Κον, μιλάει κιόλας. Μιλάει μερικές φορές. Να το πάρω ή θα με δαγκώσει? Όχι, μπορείτε να το πάρετε, βεβαίως. Τώρα θα φύγει, αλλά θα ξανάρθει. Θα φύγει. Βλέπεις ότι έχει και ματάκια. Κον, κάτσε φρόνιμος. Μιλάει. Μιλάει στα αγγλέζικα. Μιλάει. Και πού πάει τώρα αυτός? Πηγαίνει στο σταθμό του για να περιμένει την επόμενη παραγγελία. Ο σταθμός είναι εκεί που φορτίζει. Ακριβώς. Ή εκτός, αν δεν έχει παραγγελία, τότε μπορεί να εκμεταλλευτεί τον ελεύθερο χρόνο να κάνει σκούπισμα και σφουγγάρισμα. Αυτός, Κον, για έλα εδώ. Χώρους. Ακούγει με τη φωνή ή μόνο να τον πατήσω? Όχι. Θέλει τον προγραμματή. Συγγνώμη που το πάτησα τώρα, αλλά το κάνω. Αλίμονο. Για να μου φάει το χέρι το έκανε. Όχι, ρε, εσύ, για να δείξουμε πόσο αυτόματο είναι. Δηλαδή μπορεί να έχει και μέσα αναψυκτικό, καφέ. Αφού σου λέει κάνει delivery, μπορεί να έχει δέμα και να σου λέει πήγαινε στον πρώτο όροφο και πήγαινε το πακέτο που έχει η κυρία Βούλγαρη στο γραφείο της. Ωραίο, παιδιά. Θα έρθει τώρα. Τώρα θα έρθει. Εμένα μου αρέσει που σκουπίζει και σφουγγαρίζει βασικά. Τι λέει στα αγγλικά? Τι λέει, αγάπη μου, εσύ? Είναι χαρά μου να σας εξυπηρετώ. Γλυκούλη. Και είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε εντολή. Παιδιά, και είναι σαν μάτια αυτό εδώ πέρα, το βλέπετε. Καλό τα οποία τα ανοιγοκλίνει. Αυτό βγαίνει σε. Σε ό,τι χρώμα θέλετε. Όχι, αφήστε το χρώμα. Εδώ είναι βγαίνει το σε. μπουράκι σας. Ευχαριστώ πολύ. Για το μικρό σας αστεράκι. Και εδώ είναι για τον κύριο Χασαπόπουλο. Ευχαριστώ. Έτσι, μερικά εδέσματα φέρνει ο Κον από την Κίνα. Από την Κίνα, Κωνσταντινίδη. Έκανε μια ενδιάμεση στάση. Να σας πω, αυτό βγαίνει και σε μαζική παραγωγή τώρα? Ακόμη δεν έχει ξεκινήσει σε μαζική παραγωγή, χρειάζεται κάποιες παραμετροποιήσεις. Προσπαθούμε να. Θα γίνει όμως και σε μαζική παραγωγή. Και όπως το βλέπουμε τώρα, αυτό μπορεί να σκουπίσει και να σφουγγαρίσει. Ακριβώς. Όταν δεν έχει εργασία delivery σε κάποιο εσωτερικό χώρο, μπορεί να είναι είτε ξενοδοχείο, είτε νοσοκομείο, είτε μεγάλες επιφάνειες, κέντρο. Μεγάλες επιφάνειες κυρίως. Αυτό το φτιάξετε με τους φοιτητές στο Εργαστήριο Έρευνας και Καινοτομίας. Και το έχουμε παραμετροποιήσει με τα ευρωπαϊκά πρότυπα. Ακριβώς, με ευρωπαϊκά πρότυπα. Το λογισμικό. Ναι, καλά, βέβαια. Οπότε τώρα ποια είναι η διαδικασία? Το παίρνει εργοστάσιο στην Κίνα, νομίζω έχετε. Το κάνει μαζική παραγωγή. Θα το κάνει μαζική παραγωγή και θα διατεθεί σε όλο τον κόσμο. Θα φύγει να πάει να ξεκουραστεί ή να περιμένει την επόμενη εντολή. Τι αυτονομία έχει αυτό? Αυτό έχει 24 ώρες αυτονομία και η φόρτισή του είναι σε μία ώρα. Αφορτίζει μία ώρα και άλλες 24 ώρες. Ακριβώς. Δεν χρειάζεται επιτήρηση από κάποιον άνθρωπο. Είναι με σύστημα τεχνητής νοημοσύνης και εκτελεί την πρώτη εντολή και μετά από εκεί και πέρα λειτουργεί μόνο του. Δεν χρειάζεται να το καθοδηγήσει κάποιος, δεν χρειάζεται με κάποιο κινητό να γίνει ο έλεγχος του, δεν χρειάζεται απολύτως τίποτα. Πάει μόνο του και κάνει τη δουλειά. Επειδή τα βλέπω εδώ ότι θέλουν απλά μπροστά, μπορεί να είναι και σε εταιρείες, πώς λέγονται, logistic. Ακριβώς, μπορεί να είναι και σε εταιρείες logistics, μπορεί να παραμετροποιηθεί σε οποιοδήποτε είδος επιχείρησης θέλουμε. Μπορούμε να αναπτύξουμε το λογισμικό και να τοποθετηθεί ανάλογα με τις ανάγκες. Παράδειγμα, το έχουμε βάλει σε 2 νοσοκομεία στην Κίνα, όπου κάνουν μια διαδρομή 5 χιλιόμετρων. Ήδη λειτουργεί δηλαδή? Ναι, σε πειραματικό στάδιο και ήδη κάνουν μια διαδρομή 5 χιλιόμετρων εντός του νοσοκομείου, επειδή ο θάλαμος διαθέτει και σύστημα αποστήρωσης μέσα και μεταφέρει τα αίματα από τους νοσηλευτικούς θαλάμους
στα βιοχημικά εργαστήρια για αναλύσεις. Μπράβο σας. Έχετε και άλλα τέτοια ρομπότ? Θέλω να πω, στο Πανεπιστήμιο δουλεύετε και πάνω σε άλλες πατέντες. Μπορούμε να κάνουμε οτιδήποτε είδος παραμετροποίηση θέλουμε. Υπάρχει ρομπότ το οποίο είναι μπαρίστα. Υπάρχει ρομπότ το οποίο... Με χέρια που κάνει ποτά. Ακριβώς, κάνει ποτά, φτιάχνει καφέ, κάνει latte art. Μπορείτε να το φέρετε λίγο εδώ πέρα τώρα? Να είναι μέσα, να μην πρέπει φεύγει. να πάτε από εκεί, πρέπει να πάτε να το πατήσετε. Ναι, γιατί τώρα δεν το έχουμε εντάξει. παραμετροποιήσει για το στούντιο, αλλά δεν είναι πρόβλημα. Πείτε μας κάτι, αυτό που μας ενδιαφέρει. Μήπως σιδερώνει, βάζει κανένα πλυντήριο, γιατί αυτό μας ρωτάνε. Υπάρχει και άλλο ρομπότ το οποίο κάνει σιδέρωμα. Ακριβώς, το προγραμματίζουμε και το παραμετροποιούμε για να κάνει σιδέρωμα. Και μπορεί να υπάρχει και ρομπότ το οποίο κάνει και παρασκευή φαγητού. Δηλαδή μπορεί να είναι πάνω από μια κουζίνα, έχει τους βραχίονες και δίπλα έχουμε τα υλικά τα οποία θέλουμε να μαγειρέψουμε και ανάλογα με τη συνταγή που του έχουμε δώσει, παίρνει τα υλικά, τα βάζει στην κατσαρόλα και το φτιάχνει. Αυτά τώρα, συγγνώμη τώρα, θέλω να το πατήσετε να ξανάρθει εδώ πέρα τώρα. Παρακαλώ. Μιλάμε για το ρομπότ, ρε παιδί μου, και το έχουμε με τον στη βάση του τώρα. Πώς τον λένε? Με τον κον. Όσο εσείς το προγραμματίζετε τώρα, πείτε μας μια τάξη μεγέθους, ας πούμε, πόσο θα μπορεί να πουληθεί στο εμπόριο αυτό όταν βιομηχανοποιηθεί? Δεν μπορώ να το ξέρω ακόμη. Αυτά που έχουμε στο σπίτι, οι σκούπες, πόσο κάνουν? Εντάξει, μπορεί να έχει και από 200 ευρώ, 250, 300 ευρώ. Σχετικά φθηνά δηλαδή. Όχι. Δεν μπορεί να κάνει 300 ευρώ αυτό, δεν είναι. Τώρα είναι ωραίο. Μπορεί να είναι και το κόστος όσο ένα αυτοκίνητο. Ναι. Ακόμη σε ακριβούτσικο. Δηλαδή 10-20 Ναι, ίσως και παραπάνω. Εντάξει, λέει για μεγάλες εταιρείες. Τώρα μας λέτε για... Εμένα μου θυμίζει τον πόλεμο των άστρων, παιδιά. Δουλεύει 24ωρο, δεν σταματάει ποτέ. Δεν διαμαρτύρεται και πάνω απ' όλα πρέπει να δώσουμε ένα χέρι βοηθείας στους εργαζομένους, γιατί πραγματικά και με την κίνηση που έχετε κάνει στην προβολή όσον αφορά την επιστροφή μυαλών από το εξωτερικό, το Υπουργείο Εργασίας, το Rebrain. Πραγματικά έχουμε λίγα χέρια εργασίας και θα πρέπει να τους δώσουμε χέρι βοηθείας για να τονωθεί και το ελληνικό επιχειρήν. Βοηθητικά λειτουργούν τα ρομπότ, δεν αντικαθιστούν. Και βλέπουμε βοηθητικά, αυτό ακριβώς, σε καμία περίπτωση. Το έχουν εξελίξει πάρα πολύ οι Κινέζοι πάνω σε αυτό. Ναι, φανταστείτε ότι οποιοδήποτε είδος έρευνας γίνεται σε πανεπιστήμιο, σε 30 μέρες μπορεί να γίνει παραγωγή. Λοιπόν, χαρήκαμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Είναι καλά χαρά μας να σας εύχομαι. Θέλω εγώ αυτά τα γλυκά στο τσιφρικά. Τα βάζω μέσα. Σ' άρεσε αυτό το παιχνιδάκι? Α, τι λέει Mission Complete. Γράφει κιόλας και χαίρετε, μωρέ. Χαίρετε, ναι. Να πάει το γλυκό στο τσιφρικά. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ τώρα θα σε πάω αλλού για μαγείρεμα. Κύριε Κώστα, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ.